πίτσα πολύ ωραία. Λοιπόν, για πήγαινε και τον πρόεδρο, τι έγινε. Άστα και το τι τραβήξαμε με κάτω. Δεν στάνεται για να μην η ησυχία δεν μας άφησε. Γιατί? Είχε. Τι έρωτα. Ναι, ναι, τρέλα. Ήθελε να το δεχτεί. Τι ηλικίας, ναι. Στο άνθος της ηλικίας. Μόλις 60 χρονών. 60. Και με πέντε. Πέντε. Έτσι, έγκυος η γυναίκα. Α, το γεροδάει τώρα. Λαμπρός παντρεμένος και πολύ τεχνός. Μα δεν μπορούσε να γίνει κι άλλο. Τελευταία το περάσει. Και σαν να μην έφτανε όλα αυτά, μου κουβαλιέται και προχτές στο σπίτι και μου λέει «Τινούλα μου, δεν είναι εύκολο να μακριά σου». Και έχει μόνο να αγκαλιάσει. Σκούσα εγώ, δίνω μου και τσιά, μετά με βάζω το μαλλιάκι και πέρα από τη λιώμα στη χάμω, παίρνει η μητέρα, παίρνει το κράκο και το καβάλει στο κεφάλι. Τους κόσμαζες τουλάχιστον. Όχι, πράγματι. Άσχεσε, μας έρθει όλο το χωριό, μας πήγα στην αστυνομία. Τρομάξαμε να ξεπερδέψουμε. Τι μου λέτε ρε κορίτσι. Δεν τα συλλέγουμε. Ακούστε με σας. Εγώ δεν γιατί με όλα αυτά που έγιναν σήμερα. Λοιπόν, εγώ πάντα έλεγα να έρθετε εδώ. Τι βάρεστε με την γενική ζωή. Να μείνουμε εδώ όλοι μαζί, οικογενειακά, πολύ ωραία. Δεν μου λέει Τινούλα μου, ο διορισμός πώς πάει. Για τα σκάλετε. Α, όχι Βασιλάκη. Τώρα που ήρθα στην Αθήνα θέλω να δράσω. Να δράσεις, τι να δράσεις. Άσπη να φτιάξει τα μυαλά σου. Είναι και το ταξίδι το κτέλ, ξέρω. Πέντε ώρες. Τέλος πάντων. Ναι, συγγνώμη, έλατε, πάμε μέσα. Εγώ Βασιλάκη θα θέλω να δωμάτιο μόνο. Ναι, θα τηλεφωνήσεις στο χείλο. Τι είναι πάλι. Είπε ο κύριος μου στο κείμενο στον μπαπτισμό του κύριου Βασίλης. Αυτό δεν θέλει τα κρεμάσπια. Μου έδωσε και ρέστα. Τι ρέστα. Άμα δεν έχει ψηλά ο κύριος Βασίλης, θα μου δώσει, ξέρεις, ολόκληρη τροφμή. Θα το δώσω εγώ μωρέ. Όχι, θέλει να κοιτάξει ο κύριος Βασίλης τους λογαριασμούς του και να του στείλει καινούργια απόδειξη. Ναι. Να του πεις ότι ο κύριος Δεσίλης δεν μπορεί να βγάλει τώρα. Ήρθε να εκδικεί το χωριό και τις πελάτες. Έτσι σου είπε. Δεν μου είπε τίποτα. Και ούτε του είπα να έβαλε το χαρτιά. Πω, δεν του τα έδωσες ακόμα. Όχι, δεν του τα έδωσα. Έτσι να του πεις αυτόν το τσιγκούνι. Και να έρθει εμένα να μου ζητήσει το λόγο. Καλά. Εντάξει. Λοιπόν, για δείτε μου, ποιος θα φαίνεται το σπίτι. Μικρά τα δωμάτια, πολύ μικρά, να το σκάσω εδώ μέσα. Τι να κάνουμε, Τινούλα, αυτή δεν είναι αυτή. Και αυτές οι πορτούλες που ήθελες. Που να δεις και κάτι άλλες. Αφού να φανταστείς και κάτι άλλες, προσθέτεις. Δεν μπορείς να προσθέτεις. Που να δεις και κάτι άλλο το μάτι υπηρεσίας. Τις υπηρέτριες, δεν τους χώραμε σαν πλωτές, όρθιες μου. Γι' αυτό φύλλα είναι εδώ το σπίτι. Λοιπόν. Να πιούμε κάτι. Ναι, να πιούμε. Εσύ μην τα δείχνεις. Θέλω να έχω μιλάει. Γιατί να μην πάρεις το λεωφορείο. Α, έχουμε. Γιατί καλέ, πού είναι το δόντι σου. Όχι, Βασιλάκη, μου καλά, μου αρέσει. Σ' αρέσει. Άκουσε να σου πω Τινούλα. Την πνευματία που είσαι σε αυτό το σπίτι, ποτέ. Δηλαδή δεν έχεις σου. Όχι, έχω διεύκο, θες διεύκο. Όχι, Έχω και κάνει βουνού. να το πιέσεις Και και μέσα μέσα μου. Τέλος πάντων. Φέρε με ένα καφεδάκι. Ένα καφεδάκι, εντάξει. Ένα καφέ. Ιουλία! Έλα λίγο, να καίω. Λοιπόν, θέλουμε ένα χαμομήλι για την αξιότιμη μητέρα και ένα ελαφρύ καφέ ελληνικό για την Τινούλα. Α, Βασιλάκη μου. Πολλά βαρύ και όχι σε παρακαλώ. Βαρύ. Έτσι το λέμε, ο πατέρας τι να κάνουμε. Μην αρχίσει. Αυτό Έλα, είναι. στο νερό. Άντε, ωραία. Έβαλες και. Τι είναι αυτή η κοπέλα εδώ μέσα. Ιουλία, τίποτα δεν είναι. Παραδουλεύτε εδώ, συμμαζεύεσαι σιγά. Όχι, κόμενα. Κόμενα, τι κουβέντες είναι αυτές. Μα καλά έτσι δεν τις λένε. Και τα έμαθες εσύ αυτά. Καλά, ανήλικη με βαρδοπέ πήγαινε στο κινηματογράφο. Κατεβαίνει ετούτη κάθε μέρα σχεδόν για να πάει να δει κινηματογράφο στη Λαμία. Ποια Λαμία καλέ. Δεν έχει κινηματογράφο στο χωριό μας. Καλά, έχουμε εκκλησμένους. Και πού είναι. Καλέ, θυμάσαι μια μάντρα. Γιατί δεν κάνει το ζηλιά. Α, τη Χατζηλιά. Μαγιές, Χατζηλιά. Μάλιστα, πάει. Παντρεύτηκε. Πώς άκουσα. Ας πουλήσει. Εγώ δεν ήταν και εγώ.
ξέρει αυτό το κορίτσι. Βασιλάκη. Άντε μωρέ που ήταν κάτι. Βασιλάκη, δεν σας αστείευομαι. Πώς τα έχει πια. Δίκιο έχεις. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Τι να κάνω. Όσο για αυτό, αδελφούλα μου, δεν το φανταζόμουν. Ποιο πράγμα. Να μπεις στο σπίτι μου και να καπνίσεις. Τι κάνεις εκεί, Βασιλάκη μου, δεν σου επιτρέπω. Θα καπνίζω επειδή το θέλω, εντάξει. Το θέλεις, Ναι. Είμαι αδελφός σου και δεν θέλω να καπνίσεις. Και εγώ είμαι ανήλικη κοπέλα και δεν δέχομαι παιδιά κανένας. Ούτε του ίδιου μου τον αδερφό, ακούς. Είσαι ανήλικη κοπέλα, πάρτε με. Τι τρόπος είναι όπως θα λέω. Δεν σε πονέω, δεν μωρέ. Βασιλάκη, ήρθαμε τη νύχτα, μ' άρχισες να αποδιές. Ορίστε κυρίες και κύριοι, αρχίζει η οικογενειακή μου ευτυχία. Ο πρόοδος που μας έρχεται στην αγριέλια Λαμίας. Δηλαδή, στις μαγαζίνια μας έρχονται και προφανείς μια κουράκια 5 μέτρα τέτοια μαγαζίνια. Μπαίνουμε στην ιδέα, υπάρχει κάποιος στο σπίτι. Πέταξε το! Πήγαινε να μισείς, πήγαινε να μισείς. Α, δεν φούντωσε πάλι. Ακόμα δεν είσαι ρε Βασίλη. Α, παιδί μου, χίλια συγγνώμη. Άμα σου πω σε ξέχασα, τι θα μου πεις. Δεν πειράζει. Για να με βρεις τι διαβάζεις. Λοιπόν, πήραμε την αστυνομία του χωριού και Ωραία, για πες και λέει. δημόσιος κίνδυνος η αδερφή σου. Έκανα άνω κάτω το χωριό. Η πιο επικίνδυνη κομμουνίστρια. Κομμουνίστρια! Αχ, Παναγία μου, την κατάλαβα! Μιλάς τώρα, η κτήμα για δεν του Βασίλη. Να, μια Κλείστε το πλάκι, το πλάκι, είναι αυτό για Βαγγέλη. Ο άλλος πιλότας υποσχέθηκε να την εξαφανίσει, αλλά ζήτησε τέλος και γι' αυτό. Κάνε στην άκρη, παιδί. Δινά! Για γελμούτα! Δεν μου λες, είσαι κομμουνίστρια. Γιατί Βασιλάκη μου το πέρα να πω. Καθένας έχει την ιδεολογία. Άλλες ιδέες, εσύ άλλες ιδέες. Ακούτε μου να κάνετε αυτή την ιδεολογία. Μάνα γιατί τη γέμισες. Κρατάτε με παιδιά. Θα σε πλήξω. Άρα θα την πλήξω. Αχ, την καρδιά μου. Άρα, θα κάτσω. Την κετομίασμα στο σπίτι μου. Την κετομίασμα στο σπίτι μου. Αχ, θα κάτσω. Θα κάτσω. Καλημέρα κυρία Λαμύρη, καθίστε. Τι κάνετε? Καλά εσύ. Δεν πάμε καλά κυρία Μέρη. Η επιχείρηση έχει πολλά οικονομικά προβλήματα. Δεν μου λες Μάρα, πόσο καιρό είσαι εδώ πέρα. 2 μήνες. Αμονόπα λοιπόν σε μπορώ με σένα. Είσαι ένας ευφιέστατος άνθρωπος και δεν λες να καταλάβεις την ιστορία του εμπορίου. Προσπαθώ κυρία Μέρη. Όλο προσπαθώ. Μα εκεί στο ηλεκτρονικό καφουδούλιο δεν είχα χρέη. Η κάθε επιχείρηση έχει τα χρέη της. Και το κλείνουνε. Δυστυχώς δεν είχαν αυτή την κακή συνήθεια. Θα χρεοκοπήσουμε, να είσαι σίγουρος. Όποια επιχείρηση πληρώνει τα χρέη της, φροντίζει κατευθείαν στην καταστροφή. Εκείνο όμως που δεν τα πληρώνει θα βρει κατευθείαν στη φυλακή. Βρες στη φυλακή, πάνε μόνο τα χωρόιδα. Άσε μόνο και δεν τα ξέρεις όλα τα πράγματα. Πες μου όμως που τηλεφώνησαν. Ο κόσμος και δουλειάς. Για λεφτά όλοι. Μάλλον για λεφτά. Να δώσουν ή να πάρουν. Να πάρω. Τα βλέπεις λοιπόν, κανείς δεν σου τηλεφωνεί για να σου δώσει χρήματα. Όλοι για να πάρουν. Και το κακό είναι ότι δεν το θεραπεύουν κιόλας στο ελάττωμά τους. Έτσι, πες μου όμως που τηλεφώνησαν. Εν πρόθεση μοδίστασης. Άντε κρασίτατη, και πότε της έδωσα λεφτά για να τη δώσω και τώρα. Φαίνεται ότι δεν εννοεί να συνηθίσει. Ανεπίτευτη, δεν φταίω εγώ. Όχι βέβαια. Λέει όμως ότι ούτε μία τουαλέτα δεν της έχετε πληρώσει. Ρε, άμα κάνω την αρχή θα κακομάθει. Άλλος. Ο ιδιοκτήτης της καρσονιέρας για τα νίκια. Α, ναι, 2 δεν του χρωστάω. 4. Πώς 4, μα δεν το κλείσω το τέλος νωρίτερα. Πρόκειτο να το πληρώσετε, αλλά το μετανιώσατε. Είπατε να τα πάρει μαζεμένα για να ευχαριστηθεί λεφτά. Α, ναι, και τι του είπες. Αυτόν έχει υπομονή για να τα πάρει μαζεμένα. Και τι σου είπε. Να πάω στο διάβολο. Πώς το λέω. Εσύ τι είπες, να πάει και εκείνος. Μπράβο, μάνα. Αυτό έχει θυμό της πνεύματος. Άλλος. Ο αγαπημένος κύριος Μπράβος. Α, μπράβο μας. Φώνασε. Όχι καλά. Πόσο. Ούρλιασε. Α, έτσι πες μου και ανησύχησα. Είπαμε πως αρρώστηκε και του φάνασε αυτή ωραία της φωνή. Όχι, όχι, είναι σε μεγάλη φόρμα. Και τι του είπες. Ότι ως όλο θα το πληρώσετε. Και τι σου είπε. Ότι είμαι γάιδαρος. Μέγαρος, και εσύ τι του είπες. Ότι είναι μούλαρος. Είπες μούλα τον κύριο Μπράφα. Μπράβο, μάνα. Πολύ διπλωματικά το χειρίστη το θέμα. Κυρία Μέρη, πάντα προσπαθώ να κρατώ τις συζητήσεις μου σε ψηλά επίπεδα. Μπράβο, ρε μάνα, έχεις και χιούμορ. Ναι, εγώ έχω χιούμορ, αλλά οι μισθωτές σας έχουν αγριέψει πάρα πολύ. Ρε, μην ανησυχείς. Όλα θα φτιάχνεις όταν με το καλό πέτρα να μου πει. Ναι, αργεί όμως. Αυτό να μου
πού σε πέτυχα τέτοιο κουμάσι. Μιάτα σου λέει αυτού, κατάτια και σαπίλα. Δεν θα περάσει, δεν θα περάσει, δεν θα περάσει, δεν θα περάσει. Δεν υποχωρούμε αν δεν δικαιωθούμε. Δεν υποχωρούμε αν δεν δικαιωθούμε. Δεν υποχωρούμε αν δεν δικαιωθούμε. Ομοσπονδία. Ποιος? Εδώ Μάνος Αποστόλου. Στάσου γιατί σε ενέργεια τελείωσε και δεν ακούτε. Δεν θα περάσει, δεν θα περάσει, δεν θα περάσει. Ναι. Δεν μου λες για τι ώρα ορίστηκε η συνεδρίαση. Α, καλά, δεν ξέρεις. Ναι, και σε εμάς εδώ γίνεται μεγάλη φασαρία. Έτσι, πολύ ωραία πράγματα. Καλά, θα σε πάρω αργότερα για να μου πεις. Άντε, γεια σου τότε. Δεν θα περάσει αν δεν δικαιωθούμε. Δεν θα περάσει, δεν θα περάσει, δεν θα περάσει, δεν θα περάσει. Δεν θα περάσει. Χαίρετε, Δεσποινής, τι θέλετε. Τον κύριο Παπά. Θέλω τον κύριο Παπά. Παπά. Ναι. Δεν έχουμε κανένα κύριο Παπά. Πώς δεν έχετε, τι δεν έχετε. Αφού δεν υπάρχει, Δεσποινής μου, σας είπα πώς να έχουμε. Ας μου είπαν ότι βρίσκεται σε αυτό ακριβώς το μέγαρο. Τι μου λέτε τώρα. Αυτό το μέγαρο έχει 200 γραφεία. 200 γραφεία. Και τι θα κάνω τώρα, από πολλά και θα Θα φύγε. Α, πώς τρέπεστε βέβαια. Λοιπόν, Σας είπα να καθίσετε. έτσι μου φάνηκε. Λάθος κάνατε. Δηλαδή, αν καθίσω λίγο στην καρακλίτσα θα σας τη φάω. Αυτό είναι άλλο θέμα. Σας κυνηγάνε. Α, το καταλάβατε. Το σημαίνει. Όχι, είστε έξυπνος και μπράβος, οπότε μου επιτρέπετε. Όχι, Δεσποινής μου, σας είπα δεν σας επιτρέπω. Μωρέ Ευγένεια, έτσι φέρεστε εσείς σε μια κοπέλα που σας ζητάει άσυλο. Δεν δίνω άσυλο σε ταραχοπιά στοιχεία. Και μου φανήκατε καλός άνθρωπος. Η κακία θα σας μείνει. Τέλος πάντων, να περάσω λίγο από εδώ, επιτρέπετε. Δεν επιτρέπετε. Δεν επιτρέπετε, δεν επιτρέπετε. Όχι, θα Ωραία, φύγετε εντάξει, τώρα. όχι, θα κάτσω εδώ πέρα. Όχι, θα φύγετε. Δεν γίνεται να φύγω, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, εγώ θα κάτσω εδώ πέρα και θα σας συνοχλήσω καθόλου. Τέλος πάντων, καθίστε. Ζεσταίνεστε. Κουφόβρας. Πραγματικά. Και με τις τεχάλες αφήστε. Μουσκεμα έμεινα. Θέλετε καμιά πορτοκαλάδα. Αχ, ναι, θα ήθελα γιατί ξέρω και το λαρίκι μου από τις τεχάλες. Καλά, να φύγουν πρώτα αυτοί απ' έξω και θα την παραγγείλω. Ας πούμε πως την είδα. Εξυπνούλια είσαι λοιπόν. Βρίσκεται. Για να χωθείς έτσι σε ένα γραφείο. Μα καλά, πώς εξυπνάδα χρειάζεται αυτό πια. Δηλαδή κυνηγούσε κανείς ειδικά εσένα ή έτσι έτρεξε με το τσούρι. Εκτός του, με βάλανε στο μάτι. Αυτό θα πει ότι κάτι έκανες. Διακρίθηκες πολύ στην διαδήλωση. Ακούστε. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι διαδηλώσεις. Και να εκεί πέρα που προχώρησα στον δρόμο, βλέπω εκεί πέρα ένα τσούπο με φοιτητές να τρέχουν και να φωνάζουν. Δεν άντεξα που λέει εγώ, πήγα κι εγώ στο τσούπο. Φτάνουμε σε ένα γραφείο, παίρνουμε κάτι πέτρες και αρχίζουμε. Το λοιπόν μιλάω δεξιά, αριστερά. Παίρνω κι εγώ μια πετρούλα και πήγε στο κεφάλι μας στην φύλλα. Μεγάλη πέτρα. Όχι, καλέ, σε ένα μήλο. Μήλο. Δεν είναι. Γιατί μικρό είναι το πυρίκι. Όχι, αλλά το άξιζε. Να βλέπατε πως έβρενε. Αλλά μόλις την έπαιρνε, σταμάτησε. Έπεσε κάτω. Μετά άρχισε να φωνάζει και με είχαν όλοι οι αστυνομικοί. Με βάλανε στο μάτι και άρχισα να με κυνηγάνε. Να, γι' αυτό εγώ χώθηκα εδώ πέρα. Πολύ ωραία. Επιτρέπετε όμως να σας πω κάτι. Βεβαίως, ναι. Είστε λιγάκι πεπόλαια. Γιατί? Τα λένε αυτά έτσι χυμά. Και στον πρώτο τη χώρα, μάλιστα. Αυτό Δεσποινής μου είναι καθαρή ομολογία της πράξης σας. Και λέει εγώ ένα αστείακι έκανα. Δεν το πήρε. Ναι, έβγαλα μια ιστορία από το μυαλό μου έτσι. Γιατί εγώ θέλω να γίνω συγγραφέας. Πρώτο όνομα θέλω να γίνω. Και να έτσι σας είδα, εμπνεύστηκα και άρχισα και έλεγα. Αυτό είναι. Χαίρετε, κύριε, χαίρετε. Μήπως είδατε από εδώ να περνάει μια κοπέλα με καστανά μαλλιά μέχρι εδώ. Καμιά της διαδηλήτριες θα ήταν. Αν ερχόταν εδώ μέσα θα είσαι παγανούτα. Μάλιστα. Μήπως χρειάζεται να πάω εκεί. Όχι, όχι, χρειάζεται. Είναι τα γραφεία μας είναι. Εντάξει, σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Ηλίας του 16ου. Μάλιστα. Έφυγα από μια ταινία και ξαναπήγα. Λοιπόν, σας χαιρετώ.
τελείωση του λαχείου. Κέρδισες τίποτα. Τον κακό μου τον καιρό θα κερδίσει. Να, θα βλέπεις αυτά. Εδώ θα κρεμάζει όλες τις ελπίδες. Ορίστε οι ελπίδες. Καλά, Βασιλάκη, δεν πειράζει. Υγεία να υπάρχει. Άσε με μωρέ μητέρα με την υγεία. Δεν μου λες, είναι στρωμένο το κρεβάτι. Γιατί, θα πεις από τώρα. Δεν μπορώ, νιώθω πολύ κουρασμένο. Μα δεν ξέρεις τι ώρα είναι. Ας είναι ό,τι ώρα θέλει. Καλά δεν θα πας. Δεν πεινάω, δεν έχω όρεξη. Πού είναι αυτό με σένα, αν όποιος σου έχει καταντήσει. Κάθε φορά που δεν σου μένει το λαχείο μου δεν είσαι κουκουλώνεσαι. Τι άλλο να κάνω, κουκουλώνομαι και ξεχνάω τη σκασίλα μου. Μα γιατί δεν μ' ακούς και εμένα να πρετεντάσουμε. Τόσες φορές το είπα. Παράγε τα λαχεία. Τι τα θες. Τι καρδιά σου χαλασμόνω. Και τα λεφτά μου. Και τα λεφτά σου μάλιστα. Είναι να το παίρνεις τόσο μεγάλα. Τι είναι αυτό. Σ' άλλος δεν είναι τη έσουλα. Και σ' άλλος δεν είναι τίποτα. Ρε μάνα, το θέμα είναι 10 χρόνια, 10 ολόκληρα χρόνια την πόλεμα την άλλη μου την τύχη. Μα ποτέ να μην μου πέσει το λαχείο. Τόσο κατεμιά. Με παίρνει το παράπονο. Τι θα κάνεις τώρα. Θα κάτσεις να κλάψεις κότσια, μάτια. Επειδή δεν σου έχεις παλαχείο. Άσε με μωρέ μητέρα, εγώ που έχω τον καημό μου και εσένα από πάνω. Πολύ καημό έχεις. Δεν ρωτάς όμως και τα δικά μου. Τι έχεις εσύ. Ξέρετε τι κάνεις με Γιαννά. Για τα λαχεία πολύ σκάστη. Δεν σκέφτεσαι την αδερφή σου, τι της έκανες. Δεν έκανα τίποτα. Ήταν τρόπος αυτός που τους έφυγες. Όχι, ήταν τρόπος ο δικός της. Να της μιλάω για τον ποιητή φανφάρα και εκείνο μου φαντάζει είναι ένας γελίος ποιητής της δεκιάρας. Τι ήταν λόγος αυτός θα κάνεις το τρελός. Και την άλλη φορά που ανέφερα το λόγο στις κόκκινες σακίδες, τα ίδια μου είπε. Καλά σου είπε. Δεν μ' αφάνε καθάκες, θέλουμε και κρίτους. Ρε μάνα, είδες αυτό από τίποτα κρίτους να στο σπίτι. Τι το λες. Ποίημα είναι του ποιητή φανφάρα. Ω, πάνε θεμάτων που τρογώσες στη μετάφραση. Δεν πιο πολλοκάψεις κι άλλο. Α, μητέρα όλα κιόλας. Κανόνισε γιατί θα τσακωθούμε κι εμείς τώρα. Αυτό μας είπε. Δεν φτάνει που πλήγωσε στην αδερφή σου, θα δώσεις και με μένα τώρα. Δεν πλήγωσα καμία αδερφή εγώ. Αλλά τι έκανες, κορίτσι πράγμα και να τους πεις πήγε από το σπίτι. Έτσι φέρω την αδέρφια. Ορίστε, έφυγε και δεν ξαναφάνηκε. Δεν φάνηκε. Τι βλέπεις εδώ, πού είναι το ψυχόλ, μπορείς να μου πεις. Μπορεί να πήγε σε κάνει κινηματογράφο. 5 ώρες στο κινηματογράφο. Θα βλέπει το έργο 2 φορές. Καλά, καλά. Θα τα λες εσύ. Ούτε και εσύ αυτός ότι μπορεί να μας βρει κανένα κακό. Δηλαδή τι καλό. Ξέρω εγώ, έτσι όπως φαίνεται και χαμένο το κορίτσι, μπορεί να του παίξει προεμάξη. Μπορεί να της δείξει κάτι τριήθευση, πού το ξέρεις. Ωραία, μητέρα, όλο το κακό βάζει στο μυαλό σου. Ηρέμησε λίγο. Τι να ηρεμήσω, μου λες που είναι. Λοιπόν, έλα εδώ. Η ώρα είναι 7.30, ωραία. Θα περιμένουμε μέχρι τις 8 και άμα δεν έχει έρθει, θα δώσει την αστυνομία. Έλα, κάτσε εδώ να πάω λίγο μέσα. Έλα, καημένο μου κορίτσι, και μου πεις τα είπατε. Τι είναι μητέρα, τι συμβαίνει. Ρωτάς τώρα τι σημαίνει, τι έγινες τόσες ώρες. Πήγα στα φάλαινα για να φύγω. Έτσι δεν μου είπα να κάνεις. Άστα, δεν σου είπε έτσι. Έτσι. Πήρα και εγώ το τρόλο και τράβηξα. Αλλά δεν μπόρεσα να του κάνω τη χάρη. Πολύ κρύα τα νερά για να τον μπουκεί. Μα θα μ' άρεσε εσύ, κάνεις.
εκεί τώρα. Παντρεύει, ποια είναι η δίνα μας. Γιατί τι έχω βασιλιά. Δεν χωράει στο νου μου, καταλαβαίνεις. Αχ, με έπιασε συγκίνηση τώρα. Η τιμούλα μου, μη πια την τιμούλα μου. Να την οδηγήσω στα σκαλοπάτια της εκκλησίας. Να την συνοδεύσω στο γαβρούλι μου. Γαβρούλι μου μετά τα μεταπέδια του γαβρούλα. Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη για τις φωνές που σου βάζω. Αλλά ξέρεις, το έκανε για το καλό σου. Μπορεί καμιά φορά να είμαι και εκνευρισμένο. Συνέχεια. Ας το παρέλθω. Έλα να σε αγκαλιάσω. Έλα να σε αγκαλιάσω. Έλα. Κάτσε εδώ στα ποδαράκια μου. Κάτσε εδώ στα ποδαράκια μου. Βασιλιάκη, αυτό το παιδί είναι νύχτη. Ναι, αλλά θα και έτσι. Λοιπόν. Δε. Είναι να γυμίσει εδώ. Είναι και εσύ ώρα, τώρα να περάσουμε. Θα σου πάρω από μεγάλο. Και πες, γιατί το τρώω. Θα έρθει σήμερα εδώ στο σπίτι να με ζητήσει. Απόψε. Απόψε. Άμα πει κάτι ομάδα. Άμα πει κάτι ομάδα, μάνα. Εξάλλου, νομίζω πως το ξέρεις κιόλας. Ναι, είναι ο μόνος από αυτό. Τι! Αμάρια μου! Τι λες μόνο! Τι λες! Αγγελάς, πήγα σε τσίπησε πως κάνεις έτσι. Τι πως κάνω έτσι! Για ποιον μου μιλάνε παιδιά! Για αυτό το γελίο! Τον ανεπρότοπο! Τον κομμουνιστή! Αυτό λέμε στην Ελλάδα για τον άνθρωπο. Μπορεί να είναι κομμουνιστής, αλλά καλός. Τι καλός ρε μάνα! Και ο κομμουνιστής να μην ήταν τι νομίζεις ένας υπαλληλάκος είναι! Α, όχι βασιλάκι μου. Είναι γενικός γραμματέας της Ομοσπονδίας. Μπα, έγινε! Έργα το πατέρας! Πάντα το είχε στο μυαλό του! Είχε παιδί και την καβάλισε την αγκαλιά. Έλα ρε αδερφούλη μου. Εσύ πριν δεν μου λέγες ότι μ' αγαπάς και θες να κάνω και περάσεις τώρα. Να λοιπόν μαλαγανιές. Έλα, κάτσε. Έλα. Κάτσε πρώτα εσύ, κάτσε κι εγώ. Κάθισε ρε βασιλιά. Ο Μάνος σε αγαπάει και σε συμπαθεί πάρα πολύ. Και λέει ότι εκτός ιδεολογίας είσαι ο πιο τίμιος άνθρωπος που έχει γνωρίσει. Έτσι λέει. Έτσι λέει, τα καλύτερα λόγια. Σκασίδα. Λέω, τώρα θα σε εκτιμάει, θα αγαπάει. Μην καραπάσαι. Υπάρχει άντρας μες στο σπίτι. Καλά. Θα το... Ήρθε. Ήρθε μαζί. Ναι, μάλλον. Δεν είπαμε να την παντρέψουμε, να ησυχάσουμε. Με ποιον μωρέ μάνα, με ποιον, με τον Λένιν. Κάπου καπάει το κόμμα σου λέει. Καλησπέρα, βασιλιάκι μου. Καλησπέρα. Πώς ήταν αυτό? Απίστευτο, Απίθανο τον απιθάνο. Είδες όμως που το λένε, που να με βουνόδες μείνει. Το πίστευες λοιπόν ότι θα με έβλεπες στο σπίτι σου κάτω από τέτοιες συνθήκες? Ομολογώ πως όχι. Αυτό ξεπερνά τα όρια της φαντασίας. Ούτε Και της λοιπόν. επιστημονικής μάλιστα. Ούτε λοιπόν κι εγώ το πίστευα. Η ζωή όμως μας παίζει παράξενα παιχνίδια. Αφού το θέλει η ζωή λοιπόν, έλα να φιληθούμε. Όλοι 2 μέτρα. Από το μητέρα μου. Χαίρομαι πολύ, κυρία. Μου έχει πει τόσα για εσάς η Τίνα που νιώθω σαν να σας ξέρω χρόνια. Εγώ μόλις αυτή τη στιγμή έμαθα. Και σας ήρθε. Καμπλάς, τι